Λοιπόν, καλημέρα στον κύριο Γιώργο Καρατζαφέρη. Πρόεδρο του Λαός. Καλημέρα κύριε Καρατζαφέρη. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σήμερα και ήρθε ο Θεός να φωτίσει τα μυαλά και των ταγών αλλά και του λαού του τι θα κάνει σε 20 μέρες, 19 ημέρες. Θέλει γενική φώτιση. Θέλει γενική φώτιση γιατί η αποφόρτωση του μυαλού πρέπει να γίνει. Γιατί αν πάμε με το θυμό του 2012 θα βγάλουμε τη χειρότερη ξανά Βουλή σαν την προηγούμενη, όπως την περιέγραψε και η αστεία. Να ξεκινήσουμε από την είδηση. Να ξεκινήσουμε βασικά. Το λαός θα κατέβει ανεξάρτητα στις εκλογές κανονικά. Κανονικά σε όλη την Ελλάδα με συνδυασμούς. Σε όλη την Ελλάδα με συνδυασμούς, όπως και το 4, όπως το 7, όπως το 9, όπως και το 12. Ναι. Δεν είναι όμως όλα τα πράγματα όπως το 4, το 9 και το 12, γιατί τον τελευταίο καιρό ενεπλάκει το όνομά σας σε μια ιστορία και με βαρύτατες κατηγορίες. Οι οποίες θέλουν να απαντήσει. Έχετε δώσει μερικές απαντήσεις. Τι συμβαίνει με αυτή την ιστορία, πού βρισκόμαστε τώρα? Ναι, πιστεύω ότι ο στόχος δεν ήμουν εγώ. Στόχος ήταν το 2,8, το ανέλπιστο για κάποιους 2,8 και έσυσαν μια σκευωρία, εσχρά σκευωρία, και η οποία θα αποδειχθεί και θα βγουν οι σκευωρίες στην επιφάνεια. Αυτό είναι ξεκάθαρο, είναι κατηγορηματικό. Πού έγκυται η σκευωρία, δεν είχατε offshore? Η σκευωρία έγκυται στο ότι εγώ δεν πήρα ποτέ μίζα από ανθρώπους οποίους δεν γνώριζα. Αυτό είναι ξεκάθαρο, κύριε Γιώργο Οικονομέα. Και είστε κι εσείς θύμα κάποια στιγμή σκευωρίας και ο κύριος Καμπουράκης σκευωρία, αλλά επιβιώσετε. Εγώ επειδή υπήρξα και εγώ θύμα, γι' αυτό και είπα από την αρχή και για τη δική σας την υπόθεση ότι ισχύει το τεκμήριο της αθωότητας. Γι' αυτό λέω, όπως και εσείς πέσατε θύματα σκευωρίας κάποια στιγμή, έπεσα κι εγώ. Επιβιώσατε εσείς, επιβιώσατε κι εγώ. Είχατε όμως offshore. Δεν αρνείστε ότι είχατε offshore εταιρείες? Απλώς για να καταλάβει ο κόσμος τώρα. Ή αρνείστε ότι υπήρχαν λεφτά? Επαναλαμβάνω μια φορά ότι είναι νόμιμα κεφάλαια τα οποία θα επιβεβαιωθούν στις νόμιμες διαδικασίες που θα ακολουθήσουν. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Εμείς δεν κάνουμε ανάγκη. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Πολιτικά θα συζητήσουμε. Αλλά είναι ξεκάθαρο. Πώς? Συγγνώμη, μα λένε ότι ένας πολιτικός δεν μπορεί να έχει offshore εταιρεία, ενώ εσείς είχατε. Κύριε Οικονομία, άλλη μια φορά το επαναλαμβάνω και το ξεκαθαρίζω. Ότι είναι νόμιμα χρήματα, νόμιμες διαδικασίες που πολύ σύντομα θα επιβεβαιωθούν από τη διαδικασία που θα ακολουθήσει. Κύριε Πρόεδρε, εντάξει, είναι νόμιμα χρήματα από νόμιμες διαδικασίες. Υποθέτω ότι το ότι υπάρχει offshore, υπάρχει ένα προβληματάκι εκεί πέρα. Έτσι, ο πολιτικός δεν έχει offshore. Εσείς είχατε μια offshore. Θα απαντήσετε και σε αυτό, υποθέτω, στο ανακριτή κάπου, εν πάση περιπτώσει, στα δικαστικά. Ο απλός ο κόσμος όμως, ο οποίος υποφέρει, σου λέει αδερφέ, και νόμιμα να είναι, πολλά είναι τα λεφτά. Πού τα μάζεψε? Πώς, δηλαδή, δεν του πάει καλά τα λεφτά να λέει ότι συγγνώμη, ναι, και να απολογηθώ στον ελληνικό λαό, ναι, που δούλεψα σκληρά 50 χρόνια, που υπήρξα καναλάρχης, υπήρξα ιδιοκτήτης ραδιοφώνου, εφημερίδες που δούλεψα και ήμουν έπορος και όχι ανεπάγγελτος όπως ο Σαμαράς, όπως ο Καραμανλής, όπως ο Παπανδρέου. Είμαι ο μόνος που έχω δουλέψει. Τι να κάνουμε? Και προϋπήρξε αυτή η δράση εκτός συνόρων από την βουλευτική μου ιδιότητα. Για να είμαι, Δημήτρη μου, ναι, προϋπήρξε αυτή η δράση. Για να είμαι ειλικρινής και ακριβοδίκαιος, ήταν γνωστό ότι ο Καρατζαφέρης εύπορος ήταν. Δεν έπαιξε ποτέ το στόχο. Το ξέραμε αυτό. Είναι αλήθεια. Το λέγατε και εσείς ότι έχω σπίτια πολλά, δίνω και κάπου και που και κανένα σε κακομοίρια. Δηλαδή δεν ήταν ότι ξέραμε ότι είστε επί ξύλου κρεμάμι και ξαφνικά βρεθήκαν τα λεφτά. Εδώ Δημήτρη μου, επειδή είστε σοβαροί άνθρωποι, έδωσα 1 εκατομμύριο στο Ταμείο Φτώχειας. 1 εκατομμύριο. Ναι. Πάρτε τα. Και ήρθαν λοιπόν να αμφισβητήσουν ότι έδωσε αυτό το εκατομμύριο. Και γίνανε πρωτοσέλιδα. Ο Καρατζαφέρης με το εκατομμύριο. Και πήγα λοιπόν στην Τράπεζα Ελλάδος και πήρα την οπισθογράφηση. Και λέω, να, μέχρι και αυτό με κατηγόρησαν. Εντάξει, όταν μαθευτήκαν όμως όλα αυτά τα τελευταία, ξέρετε τι είπατε πολύ. Και εγώ αν ήμουν ο Καρατζαφέρης είχα τόσα λεφτά, θα έδινα και εγώ 1 εκατομμύριο. Μακάρι να το κάνανε. Αλλά αυτό το οποίο κάνει ο Καρατζαφέρης σας είναι γνωστό, δεν θέλω να το παραλάβω. Και τώρα πώς, για κάθε φτωχό που υπάρχει. Δηλαδή με βάση ποια λογική ο Καρατζαφέρης λένε ότι έπαιρνε μίζα από εκεί λοιπόν από ανθρώπους που δεν ξέρω. Καλά, ναι, δεν θα ήθελα, Δημήτρη, να επεκταθώ γιατί εκκρεμεί στη δικαιοσύνη αυτό. Πότε θα τα ξεκαθαρίσει? Πιστεύω θα ξεκαθαρίσει γρήγορα, γιατί εγώ θέλω να ξεκαθαρίσει. Ναι, πάντως έτσι όπως το λέτε, είναι σαν να είναι μέσα και δικαστές και εισαγγελείς και ανακριτές να είναι μέσα στη σκευωρία. Όχι. Υπάρχει μια καθεστωτική αντίληψη η οποία επιβάλλει πράγματα. Μην μπλέκουμε τη δικαιοσύνη με το καθεστώς. Είπατε χθες, νομίζω, στον Παπαδάκη. Είπατε χθες. Θα κρεμαστώ στο Σύνταγμα εάν βγει το οτιδήποτε από μίζα ή ό,τι άλλο όπως θέλουν να το ονομάσουν. Ναι. Επαναλαμβάνω. Θα κρεμαστώ στο Σύνταγμα. Με ενοχλεί πάρα πολύ. Δεν είναι στο ποιόν μου, δεν είναι στο χαρακτήρα μου. Είμαι πάντα ρεπόρτερ αποκαλυπτικός
φωνάζω για αυτά τα θέματα, έλεος. Αλλά εάν ήθελαν κάποιοι, θα μπορούσαν να δείξουν την ίδια βιασύνη και την ίδια βεβαιότητα στη λίστα Λαγκάρντ. Έτσι, μην πάω παραπέρα. Δεν ήθελα να πω αυτό για το θα κρεμαστείτε, γιατί δεν μου αρέσουν οι κρεμάλες. Άλλο ήθελα να πω ότι είπατε χθες, νομίζω σε κάποιο σημείο, ότι αν είχατε πάει στα γενέθλια της Νέας Δημοκρατίας στην εκδήλωση. Λέει ο κόσμος. Μπορεί να το είχατε αποφύγει. Λέει ο κόσμος. Δηλαδή, τι μπορούσε να εννοήσετε με αυτό, το υιοθετήσατε αφού το είπατε. Λέω, τι εννοούσατε ότι ο κόσμος κάποιοι σας τη στήσανε. Ίσως, επαναλαμβάνω και τώρα, ίσως αυτό το 2,8 που μου δίνει ένα 0,5. Όλες οι εταιρείες δημοσκοπήσεων, το 2,8 τάραξε. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι πολλοί το ρέγονται. Τώρα λοιπόν πάμε σε εκλογές με πάρα πολύ δύναμη, με την σκευωρία όχι εις βάρος μου, υπέρ μου, να τι του κάνουν του ανθρώπου, και θα τα πούμε στις 25 του μηνός με όλους. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχεις άλλη ερώτηση από αυτού. Νομίζω δεν κάνουμε ανάκριση τώρα εμείς εδώ πέρα. Τώρα, επειδή αυτή σας έχει κάνει ζημιά, έχετε καταλάβει ότι έχει κάνει ζημιά όλο αυτό το πράγμα? Όχι, συσπήρωση. Μια συσπήρωση στο κόμμα πρωτοφανής. Και αυτό το οποίο μου κάνει εντύπωση, ότι έφτιαξα συνδυασμούς με το 75% νέους ανθρώπους. Εντάξει, περισσότεροι σας έχουν φύγει, αναγκαστικά. Αυτοί οι οποίοι είχαν φύγει πρώτα, λέτε. Παλιότερα. Ωραία, αυτή τελείωσε. Αναγκαστικά γι' αυτό γεννάω καινούριους, καινούργια πρόσωπα. 30 και 40 με πτυχία, αλλά και με μπέσα. Και δίνουμε σημασία. Διορθώνω. Πρώτα με μπέσα και μετά με πτυχία. Ναι. Γιατί οι παλιοί σας συνεργάτες δεν είχαν μπέσα? Εκ των πραγμάτων απεδείχθη ότι ορισμένα πράγματα τα έβαλαν σε δεύτερη μοίρα. Δεν είχαν δικαίωμα να κάνουν τις επιλογές τους. Σαφώς είχαν κάνει τις επιλογές τους. Αλλά μέσα από τα όργανα. Για φαντάσου, εμείς είχαμε πατριωτικό παρεμβατισμό και κάποιοι βρέθηκαν στο νεοφιλελεύθερο μπλοκ. Δικαίωμά τους που λες και εσύ. Αλλά υπάρχει αυτό και δικαίωμα του κόσμου να τους κρίνει. Και τώρα η γραμμή σας είναι πες, γιατί οι μικροί συμπιέζονται πολύ από την πόλωση. Δηλαδή, δεν μπορούν, προσπαθούν να επιβάλλουν πόλωση, αλλά δεν μπορούν. Δεν πείθουν. Άλλο το 12 που ήταν παρθένος ο κύριος Σαμαράς. Τώρα ο κύριος Σαμαράς έχει δώσει δείγματα γραφής στον ελληνικό λαό. Ναι. Δεν μπορεί πλέον. Αν υποθέσουμε ότι ο Καρατζαφέρης πάει στη Βουλή, πάρει ένα 3% και έχει και 15 βουλευτές, ας πούμε. Εκεί βγαίνει. Έχει σκοπό να βοηθήσει την κυβερνησιμότητα της χώρας, είτε με ΣΥΡΙΖΑ είτε με Νέα Δημοκρατία? Διότι μόνο απάντια κυβέρνηση δεν κάνει. Καταρχήν, μέχρι τώρα ο Καρατζαφέρης δεν ήταν μέσα 2,5 χρόνια και όλοι αυτοί που ήταν εκεί μέσα δεν μπορούσαν να το φέρουν σε λογαριασμό το όλο πράγμα. Αλήθεια. Έτσι. Πριν που ήταν ο Καρατζαφέρης, με κόστος του Καρατζαφέρη, τα έφερε σε λογαριασμό. Αυτό το οποίο μας χρειάζεται είναι εθνική συνεννόηση. Μην κορδευόμαστε. Το Διέρη και Βασίλευε ωφελεί τους άλλους. Το παιχνίδι είναι εμφανές. Διαβάζετε ξενοτύπος, διαβάζω εγώ ξενοτύπο. Βλέπω όλα τα γερμανικά φύλλα είναι υπέρ του Σαμαρά. Και όλα τα αμερικάνικα φύλλα προεξέρχοντος του μεγάλου συγκροτήματος του New York Times είναι υπέρ του Τσίπρα. Δηλαδή είναι εμφανής ότι οι Αμερικανοί θέλουν το Α, οι άλλοι θέλουν το Β. Εγώ σε αυτό το πράγμα λέω όλοι οι παιδιά δυνατά να πάνε να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση. Είναι αδιανόητο, Γιώργο Οικονομέα και Δημήτρη Καμπουράκη, είναι αδιανόητο εκεί που είναι η χώρα στην κατάσταση να μην μπορεί να επικοινωνήσει ο Πρωθυπουργός με τον ενδυνάμει Πρωθυπουργό. Τηλέφωνο τουλάχιστον. Να μην μιλάνε στο τηλέφωνο εκεί που είμαστε για τα κέρια θέματα που μας κάνουν. Αυτό είναι, δεν ξέρω τι είναι η ευθύνη, αλλά είναι δραματική κατάσταση. Δραματική. Εάν ήταν ο Καρατζαφέρης. Τι θα κάνετε εσείς, θα τους πέρατε τηλέφωνο να μιλήσουν, θα τους δεν δίνατε το έκανα με τον Παπανδρέου και τον Σαμαρά. Όταν ο Σαμαράς έλεγε Ζάπη 1, 2, 3 και άλλες τρίχες. Δεν μπήκα στη μέση και τα κατάφερα. Λείπει λοιπόν ο καταλήτης σήμερα. Αυτό το ρόλο δεν μπορούσε να το παίξει ούτε ο αξιότιμος κύριος Καμένος, ούτε ο αξιότιμος κύριος Κουβέλης. Γι' αυτό λοιπόν λέω στον ελληνικό λαό με περισυλλογή. Ο Τσίπρας έρχεται, δεν σταματάει αυτό, μην κορδευόμαστε, και με μεγάλη διαφορά. Χρειάζεται λοιπόν κάποια αναχώματα. Λέτε ότι μπορεί να πάρει αυτοδυναμία. Πώς? Λέτε ότι μπορεί να πάρει αυτοδυναμία. Εύχομαι να μην πάρει αυτοδυναμία, αλλά τότε ο ρόλος ο δικός μου θα είναι σημαντικός να είμαι μέσα στο κοινοβούλιο. Δεύτερες εκλογές βλέπετε? Τις είδαμε και το 12. Ναι. Γιατί υπάρχουν μερικοί που φοβούνται ότι θα μπορεί να είναι αναπόφευκτο αυτό. Μπορεί να περάσουμε και το ρεκόρ του 89, να είναι 3 εκλογές. Όχι, βράδερφε, αλίμονόμαστε τώρα. Δεν ξέρω αν είναι αλίμονο. Ο τόπος δεν βλάπτεται από εκλογές. Δεν βλάπτεται. Γιατί κυκλοφορεί το χρήμα. Δεν είναι προσβλάβητο. Αλλά εγώ καλό θα ήθελα μέσα εκεί να είναι άνθρωποι εχέφρονες. Τι θα γίνει με το τελειώνει το Μάρτι, τέλος 31, 29 Φλεβάρ τελειώνει. 28, συγγνώμη, 28 Φλεβάρ τελειώνει. Δίσεκτος θα είναι χωρίς να είναι δίσεκτος. Λοιπόν, 28 Φλεβάρ τελειώνει το δίμηνο που μας δώσουν. Σιγά τα ΟΑ.
σιγά τα ΟΑ. Ναι. Η πρόταση δική μου είναι συγκεκριμένη. Εάν πάμε όλοι μαζί επάνω, μπορούμε να τους επιβληθούμε. Όταν είναι Διέρη και Βασίλευε, παίζουν το παιχνίδι. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει ένα χρέος μη διαχειρίσιμο. Κύριε Καρατζαφέρη, δεν το καταφέραμε 2 χρόνια να πάει. Είμαστε όλοι μαζί και να γιατί δεν το κάνανε. Γι' αυτό έφυγα εγώ από τη συγκυβέρνηση. Πώς θα το καταφέρουμε τώρα? Γι' αυτό έφυγα από τη συγκυβέρνηση γιατί με ακούγανε να πάμε πάνω και να τους το πούμε. Γι' αυτό έφυγα. Πάμε πάνω όλοι μαζί και να τους πούμε τη κυρία Μέρκελ αυτό. Το χρέος δεν είναι διαχειρίσιμο. Και να διορθώσουμε όλους αυτούς που λένε βιώσιμο, γιατί το χρέος δεν πρέπει να είναι βιώσιμο, να έχει ένα βιώσιμο καρκίνο. Έλεος να είναι. Διαχειρίσιμο. Λοιπόν, δεν μιλάμε για 300 τόσα, μιλάμε για 1 τρισεκατομμύριο με τα χρέη των ιδιωτών και τις εγγυήσεις που έχει δώσει το κράτος στις τράπεζες. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Η δικιά μας η πρόταση είναι μια και ξεκάθαρη. 5 χρόνια περίοδος χάριτος. Μας δίνεται 5 χρόνια περίοδος. Επιτόκιο όσο η κεντρική τράπεζα δίνει στις τράπεζες, δηλαδή 1%, και σε εξαφλώσει προοπτική 50 χρόνων με το 5% του ΑΕΠ. Δηλαδή από τη δουλειά που θα κάνω, από το τζίρο που θα κάνω, από τα κέρδη που θα κάνω, θα προχωρήσω. Και να φτιάξουμε πλέον μια δομή πολιτείας. Εάν προσέξτε, κατορθώσω και έχω κτηνοτροφία ανάλογη με αυτή που μπορώ, δίνω 2,5 φορές περισσότερο για κρέας και γάλα από ό,τι δίνω για πετρέλαιο. Να τα λεφτά που υπάρχουν. Είναι δυνατόν σήμερα, εάν κλείσει τα σύνορα η Ολλανδία, θα πεθάνουν τα παιδιά μας από έλλειψη γάλακτος? Τόσο εύκολο είναι. Γελάδια και κατσίκια. Το πιο εύκολο πράγμα. 2,5 φορές από ό,τι δίνω για πετρέλαιο. Τα μαζεύω αυτά τα λεφτά. Αλλά χρειάζεται μυαλό και χρειάζεται να σκέφτεσαι εθνικά και ελληνικά. Μας βάλανε και κάναμε όλα αυτά τα φωτοβολταϊκά ώσπου να ξεπουλήσουν τα εργοστάσια της Γερμανίας στους καθρέφτες. Και μετά κόψανε την επιδότηση. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να προσπαθήσουμε πρώτα εμείς με τη βοήθεια των άλλων. Τώρα, 2 λεπτά να καταλάβω. Ο Καρατζαφέρης τώρα είναι δεξιός, είναι κεντρός, είναι μνημονιακός, είναι αντιμνημονιακός. Είναι πατριώτης. Εκτός, εντάξει ρε παιδί, πατριώτης. Λογικός και πατριώτης. Όλοι οι πατριώτες. Τα καλύπτουμε αυτά. Με ποια προτεραιότητα? Ελπίζω δεν το αμφισβητείτε. 100% όλοι είναι πατριώτες, αλλά με μια προτεραιότητα. Άλλοι βάζουν, ξέρω εγώ, την οικογένεια, την καριέρα, την τσέπη κτλ. Εγώ βάζω πρώτα την πατρίδα και μετά όλα τα άλλα. Ναι, αυτό το λένε πολλοί, δεν το λέτε μόνο. Δεν ξέρω, μακάρι να το λένε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άνθρωπος και πολιτικός που θα δεν βάζει την πατρίδα πάνω απ' όλα. Μέσα στο αρχείο σας έχετε αυτό που είπε ο Βενιζέλος στην Επιτροπή της Βουλής και δεν βγήκε προς τα έξω. Όλοι έχουμε συμφωνήσει για το όνομα Μακεδονία πλην του Λαϊκού Ορθόδοξου Γερμού. Το λέει ο Υπουργός Εξωτερικών. Έτσι, είναι μια σειρά πραγμάτων. Και εν πάση περιπτώσει τώρα ανακαλύψανε, κύριε Οικονομία και κύριε Καμπουράκη, όλοι το κακό του ευρώ. Το κακό του ευρώ το ανακαλύψαν τώρα. Το έλεγα το 2001. Και εγώ θα παρακαλούσα μέσα στο αρχείο σας να το παίξουν. Το 2001. Το έχει ο κ. Καλατζής στο αριστερά. Για το ευρώ τότε. Το 2001 πριν γίνει το ευρώ. Θα φαίνεσαι πολύ νεότερο σε προειδοποιώ. Για πάμε να δούμε και πώς θα είσαι. Πώς ήσουν τότε το 2001. Για να δούμε. Για πάμε. Για να το δούμε. Δεν έχουμε καμία δουλειά να μπούμε στο ευρώ. Προβλήματα θα μας δημιουργήσει, τριβές θα μας δημιουργήσει, ελλείμματα θα μας δημιουργήσει, πίνες θα μας δημιουργήσει, άνοιγμα της ψαλίδας θα μας δημιουργήσει. Όταν ένα κράτος δεν έχει νόμισμα, από εκεί πέρα κυρίες και κύριοι, είναι σαν ένα αυτοκίνητο που δεν έχει τιμόνι. Τι να το κάνεις αυτοκίνητο που δεν έχει τιμόνι? Μπορεί να πάει και με 100 χιλιόμετρα. Άμα δεν πας στρίψεις, δεν έχεις αυτοκίνητο. Αν δεν έχεις νόμισμα, δεν θα κάνεις τη δουλειά σου. Ναι. Αυτό το λέω. 2001, για φανταστείτε. Και ύστερα από 15 χρόνια φάνηκε η καταστροφή. Η θεωρία λέει ότι αν τα είχαν χειριστεί αυτοί που κυβερνούσαν τόσα χρόνια καλύτερα τα πράγματα, ίσως ήταν καλό το ευρώ και όχι. Όλος ο Νότος όμως. Εγώ δεν θέλω να ομολογήσω ότι ήταν ανίκανοι. Αλλά δεν μπορεί ο Νότος, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Καπουράκης, να παρακολουθήσει το Βορρά. Είναι δύο διαφορετικά. Είναι δηλαδή ο κόσμος της Εκάλης και ο κόσμος ποιας περιοχής, να πω, ξέρω εγώ, του Σκαραμαγκά. Είναι δύο άλλοι κόσμοι, όπως και το κάνουμε. Λοιπόν, δεν μπορούμε να παρακολουθήσουμε τον Βορρά. Δεν έφταιγε το ευρώ, Γιώργο μου. Έφταιγε το γεγονός ότι οι Γερμανοί θέλανε μόνο ευρώ, αλλά χωριστούς προϋπολογισμούς, χωριστά χρέη, χωριστές εισαγωγές, χωριστά. Δεν κάνανε Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάνανε Γερμανική Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι. Για πες μας του Παπανδρέου, για να είμαστε στην επικαιρότητα, το κόμμα, πώς το βλέπεις, την πρωτοβουλία? Βλέπω ότι θα είναι μπροστά από το κόμμα του κ. Βενιζέλου. Ναι. Θα είναι μπροστά. Βλέπω ότι θα υπάρξει μια δυσκολία στην αναπνοή και στον κύριο Κουβέλη αλλά και στον κύριο Καμένο, γιατί εκεί κι αν του φύγαν ανθρώπους, λέγαμε ότι μου φύγαν εμένα και επιβίωσα. Μακάρι να επιβιώσει και ο Πάνος βέβαια, αλλά όλα αυτά τα τελευταία είναι. Είχατε καμία σκέψη να συνεργαστείτε? Υπήρξαν κάποιοι οποίοι. Με τον κύριο Καμένο, γιατί κάτι μου σφυρίξανε. Ναι, υπήρξαν κάποιοι οποίοι το ήθελαν αυτό, αλλά επαναλαμβάνω το εξής, ότι για να χωρέσει το αυγό χρειάζεται δύο.
Και ποιος δεν ήθελε, εσείς ή ο κύριος Καμένος, να κάνει το ταγκό? Ίσως δεν ήθελαν κάποιοι να ταγγίσει πολύ το πράγμα. Τώρα συνέχεια εμφανίζεται τον εαυτό σας θύμα σκευωρίας. Εν πάση περιπτώσει, είναι θέματα τα οποία θα τα συζητήσουμε μετά τις εκλογές. Πάντως ήρθατε κοντά. Είναι ακριβής η πληροφορία που έχω ότι ήρθατε κοντά να συνεργαστείτε. Δεν είμαστε ποτέ μακριά. Εξάλλου, ο Πάνος είχε την καλοσύνη να αντιγράψει το πρόγραμμά μας και αυτό διευκόλυνε τα πράγματα. Ναι, σας άρεσε τον δρόμο να πάτε κοντά, αλλά τελικά δεν βρεθήκατε. Τον κύριο Κουβέλη, τη Δημάρ, όλη αυτή τη. Επειδή δεν τα έχουμε πει από τότε, πώς τα σχολιάζετε αυτές τις εξελίξεις? Ο Κουβέλης έπρεπε να έχει καλύτερη δίκη. Εσείς, αν ήσασταν στην Βουλή, θα ψηφίζατε για πρόεδρο της Δημοκρατίας ή όχι? Θα ήθελα μια επιλογή εθνική. Δεν πήγαινα εγώ σε αυτό το πράγμα. Εθνική επιλογή, να ψηφίσουμε τον καλύτερο για ανώτατο άρχοντα της χώρας. Ο Σταύρος ο Δήμας ήταν μια καλή επιλογή, δεν ήταν η καλύτερη για το έθνος. Έκανε καλά η Δημάρ που δεν ψήφισε και ο Καμένος? Θα αποδειχτεί εν της πράγμαση αυτό μέσα σε λίγες ημέρες. Δεν αληθήκανε, δεν έγινε τίποτα. Όχι για τη γνώμη του κ. Καρατζαφέρη. Εντάξει, όχι. Αυτοί ψήφισαν με γνώμονα να φύγει ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος από τα πράγματα. Όχι για το πρόσωπο. Όποιος και να ήταν θα λέγανε όχι. Η διαφορά η δική μου είναι ότι. Αυτή τη βασική επιλογή να πάμε σε εκλογές, ρωτάω. Η δική μου διαφορά είναι ότι αν υπήρχε ο ιδανικός, εγώ θα ψήφιζα. Ο Δήμας ήταν καλός, αλλά δεν ήταν ιδανικός. Έπαιξε ένα παιχνίδι ο κύριος Σαμαράς εδώ. Τα έπαιξε όλα. Οι δύο αντιπρόεδροι μου, στις δύο κατευθύνσεις, ο ένας επίτροπος, ο άλλος πόλεμος. Δεν του βγήκε. Ναι. Με τη Δημάρ, λοιπόν, πώς είδατε τις εξελίξεις τώρα? Πολύ φοβούμαι ότι ο κύριος Κουβέλης δεν θα είναι στην επόμενη Βουλή. Και είναι απώλεια. Ο Κουβέλης είναι απώλεια. Έτσι φαίνεται. Στο ΣΥΡΙΖΑ, κατά τη γνώμη σας, ο Τσίπρας ελέγχει τα πράγματα ή οι συνιστώσεις κάνουν? Νομίζω μέσα στην ερώτησή σας κρύβεται και η απάντηση. Ότι δεν μπορεί να το ελέγξει το πράγμα και αυτό δεν μ' αρέσει. Μακάρι να μπορούσε να το ελέγξει. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή οι συνιστώσεις θα σηκώσουν κεφάλι όταν πάρουν την εξουσία στα χέρια τους και εκεί χρειάζεται μέσα στη Βουλή να υπάρχουν αναχώματα. Και γι' αυτό λέω ότι ο Καρατζαφέρης είναι πρόσφορος για να παίξει ένα ρόλο εγγυητή. Κάτι τελευταίο θέλω να ρωτήσω. Υπάρχουν κάποιοι που λένε ότι κατεβαίνετε στις εκλογές, βέβαια το είχατε προαγγείλει και πριν, για να έχετε μια ασπίδα προστασίας απέναντι στην περιπέτεια αυτή. Όχι καθόλου. Δεν καμία σχέση. Και εκ των προτέρων λέω ότι εγώ δεν πρόκειται να κάνω χρήση της βουλευτικής ασυλίας για τα θέματα. Εγώ θα να ξεκαθαρίσω. Δεν θα πηγαίνω εγώ με αυτό το πράγμα. Εγώ δεν θα κάνω πολιτική με τη λάσπη άλλων, το μικρό κόμμα που πήρε από τη Siemens τα λεφτά τότε και να προσπαθώ να το κουκουλώσω. Εγώ θα ξεκαθαρίσω την κατάσταση μέχρι τέλος. Είναι υποχρέωσή μου. Είτε είστε βουλευτής, είτε δεν είστε, είτε αρχηγό, είτε μέσα στη Βουλή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα ξεκαθαριστεί το θέμα, δεν το αφήσω εγώ σαν στίγμα στην άκρη. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Καλημέρα. Λοιπόν, σε όλη την Ελλάδα υποψηφίους και να πω στον ελληνικό λαό ότι θέλω να με βοηθήσετε να είμαι στη Βουλή για να βοηθήσω τον τόπο μου. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Θέλω να βοηθήσω την Ελλάδα. Επειδή έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ και η απόσταση με τη Νέα Δημοκρατία είναι πολύ μεγάλη, βάλτε μέσα ανθρώπους οι οποίοι θα μπορέσουν στη δύσκολη στιγμή να κάνουν την κίνηση εκείνη, την πράξη εκείνη που θα βοηθηθεί η Ελλάδα. Αυτό είναι το μήνυμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει μέχρι και διάγγελο μας αφήσαμε να κάνεις. Υπάρχει κάποια έκπληξη στα ψηφοδέλτια? Δηλαδή, δεν μας είπατε 75% ανανέωση, αλλά υπάρχει κάποιο όνομα, κάποια ονόματα, εκτός νομίζω από το πρώην βουλευτή της Χρυσής Αυγής, τον Σοβαλάτη, τον Αλεξόπουλο, ο οποίος ήταν στην αρχή του 2001 και 2002 μαζί μας, έφυγε, ανεξαρτοποιήθηκε και ξαναγύρισε. Ναι, υπάρχουν άλλα ονόματα που μπορείτε να μας πείτε αυτή τη στιγμή ή ακόμα υπάρχουν? Κατατίθονται την Παρασκευή. Στο ψηφοδέλτιο επικρατείας ποιον έχετε αποφασίσει να βάλετε? Αυτό είναι της τελευταίας ώρας. Αφήστε. Μια φορά θα είναι πρόσωπο έκπληξη που θα ευχαριστιώσετε να το έχετε εδώ πέρα να αναπτύσσετε. Άρα έχετε καταλήξει. Εντάξει, να το δούμε. Λοιπόν, καλημέρα, ευχαριστούμε. Καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε.